Καλησπέρα, ονομάζομαι Γειτονίδης Χαράλαμπος και θα σας κάνω μια μικρή παρουσίαση του εργαλείου Block C, ενός εργαλείου εκμάθησης προγραμματισμού για αρχάριους και συγκεκριμένα τη γλώσσα προγραμματισμού C. Καταρχήν θα χρειαστεί να έχετε εγκατεστημένο τον υπολογιστή σας τη Java. Οπότε ας ανοίξουμε το browser μας και συγκεκριμένα το Firefox εδώ πέρα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιον browser θέλετε, το Chrome, το Safari, το Internet Explorer, όποιο χρησιμοποιείτε εσείς. Πάμε στο Google και γράφουμε download Java. Κάνοντας κλικ στο πρώτο link που μας βγάζει, πατώντας στο πρώτο link που μας βγάζει, μας παραπέμπει στη σελίδα όπου κατεβάζουμε την Java. Κάνουμε κλικ στο Free Java Download, κατεβάζουμε το αρχείο εγκατάστασης, κάνουμε εγκατάσταση στη Java, ίσως χρειαστεί και κάποια επανεκκίνηση ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα υπολογιστή σας. Λοιπόν, και αφού κάνουμε την εγκατάσταση της Java, πάμε να κατεβάσουμε τώρα το Block C για να το χρησιμοποιήσουμε. Αν γράψετε στο Google e-skills, μπορείτε να πατήσετε στην πρώτη σελίδα που σας βγάζει, e-skills.sed.took.gr, στα Outcomes και συγκεκριμένα στο Block C. Αλλιώς μπορείτε να γράψετε απευθείας όλη αυτή την διεύθυνση, e-skills.sed.took.gr, κάθετος Outcomes, κάθετος Block Παύλα C. Τη διεύθυνση αυτή τη γράφει και στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, και πατάμε Download Here που λέει για να κατεβάσουμε το αρχείο. Αποθήκευση, ας το αποθηκεύσουμε στο desktop. Λοιπόν, κατέβηκε. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε από το αρχείο. Θα κάνουμε Extract Here. Βλέπουμε ότι αφού το αποσυμπιέσουμε μας βγάζει το φάκελο Block C. Θα τον ανοίξουμε. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι περιέχει δύο αρχεία, το blockc.jar και το support. Το blockc.jar είναι το πρόγραμμα που μας ενδιαφέρει, είναι το εκτελέσιμο αρχείο, κάτι σαν το Excel που λέμε στα Windows. Εφόσον έχουμε κάνει εγκατάσταση στη Java, αυτό με διπλό κλικ τρέχει. Το φάκελο support περιέχει κάποια έγγραφα τα οποία χρειάζονται στο Block C για να τρέξει. Καλό θα ήταν να βρίσκονται πάντα το blockc.jar και ο φάκελο support στον ίδιο φάκελο. Λοιπόν, ας ανοίξουμε το Block C. Αυτό είναι λοιπόν το πρόγραμμα του εργαλείου Block C. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μια γενική περιγραφή και θα προχωρήσουμε και σε ένα μικρό παραδειγματάκι. Καταρχήν, παρατηρούμε ότι χωρίζεται σε τρεις διακριτές περιοχές το πρόγραμμα. Η μία περιοχή είναι αυτή εδώ η οριζόντια γραμμή. Η άλλη περιοχή είναι αυτή εδώ πέρα που έχει αυτά τα oval κουτάκια και η τρίτη είναι όλο το υπόλοιπο, το κυρίως κομμάτι. Λοιπόν, η πάνω περιοχή είναι η περιοχή που έχει τα κουμπιά της λειτουργικότητας, δηλαδή το undo, το redo, την έβρεση ενός block, το block θα εξηγήσουμε τι σημαίνει στην συνέχεια, το save για να αποθηκεύσουμε ένα project που έχουμε φτιάξει, το open αντίστοιχα για να φορτώσουμε ένα αποθηκευμένο project και το κουμπί export C code το οποίο εξάγει τον κώδικα set τον οποίο γράψαμε. Το search κομμάτι, αυτό το κουτάκι search, αν παράδειγμα ψάχνουμε να βρούμε τη main, αυτό εδώ πέρα το κουτάκι, μπορούμε να γράψουμε εδώ main και να μας δείξει πού βρίσκεται, ότι βρίσκεται εδώ και εδώ πέρα μέσα, κάνοντας highlight, επισημαίνοντας δηλαδή το κουτάκι το οποίο μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, αριστερά, αυτή εδώ η περιοχή περιέχει την περιοχή με τις κατηγορίες των εντολών και τις εντολές. Λοιπόν, παράδειγμα στα functions, παρατηρούμε ότι υπάρχουν function, main, return και όλη την μπορεί να χρειαστεί για τη δημιουργία μιας συνάρτησης. Αντίστοιχα και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, το κυρίως κομμάτι, το workspace όπως το λέμε ή κάτι σαν επιφάνεια εργασίας, φανταστείτε το, είναι εκεί που δουλεύουμε, εκεί που πάμε και βάζουμε και γράφουμε ουσιαστικά το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε τώρα να ορίσουμε κάποιες τη βασική ορολογία την οποία θα χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, το πιο βασικό πράγμα στην Block C είναι τα blocks, δηλαδή τα κουτάκια, τα γραφικά στοιχεία τα ξεχωριστά. Ένα κουτάκι για παράδειγμα είναι αυτό εδώ πέρα, το move, το main, και ένα άλλο είναι το void. Ας κάνουμε ένα zoom για να δούμε
λίγο πιο ξεκάθαρα και από κοντά. Λοιπόν, το κουτάκι της main βλέπουμε ότι περιέχει 1, 2, 3 διαφορετικά labels ή ετικέτες, η οποία κάθε μία μας δίνει μια ξεχωριστή πληροφορία. Αριστερά το main είναι το όνομα από το κουτάκι. Main είναι η κύρια συνάρτηση. Άμα αφήσουμε το ποντίκι πάνω για λίγη ώρα, βλέπουμε ότι μας γράφει και μια μικρή σύντομη περιγραφή που λέει ότι η συνάρτηση main είναι η συνάρτηση main, η οποία είναι απαραίτητη για όλα τα προγράμματα στη C. Λοιπόν, τα υπόλοιπα δύο περιγράφουν τι είναι το κάθε connector. Όπου connector είναι αυτοί οι διαφορετικοί σύνδεσμοι, είτε είναι αρσενικοί όπως είναι αυτά, είτε είναι θηλυκοί, εσοχές δηλαδή ή εξοχές, αντίστοιχα. Λοιπόν, τα οποία μας επιτρέπουν να συνδεθούμε με άλλα, να συνδέσουμε πάνω άλλα κουτάκια, blocks. Λοιπόν, για παράδειγμα, αυτό εδώ το κουτάκι βλέπουμε ότι έχει διαφορετικό σύνδεσμο από ότι αυτό, οπότε δεν μπορεί να συνδεθεί πάνω, έστω και άμα το φέρουμε. Ενώ αντίστοιχα, εδώ που ήταν πριν, μπορεί να συνδεθεί και άμα το αφήσουμε πάνω, κάνει και το χαρακτηριστικό ήχο ότι έχει συνδεθεί. Λοιπόν, αυτά τα δύο labels ετικέτες μας λένε τι είναι, τι κάνει ο κάθε σύνδεσμος. Εδώ είναι ο σύνδεσμος για το return type για το τι επιστρέφει η συνάρτησή μας, η main συγκεκριμένα. Και εδώ πέρα είναι ο σύνδεσμος για το body, για το κύριο μέρος, το σώμα της συνάρτησης main, όπου γράφονται όλες οι εντολές. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε με μια περαιτέρω λειτουργικότητα. Άμα θέλουμε να ξαναχρησιμοποιήσουμε κάτι, ένα κουτάκι ή και τα δύο μαζί, παράδειγμα το void, μπορούμε να πατήσουμε δεξί κλικ επάνω του και να το κάνουμε copy. Να το χειριστούμε όπως μας βολεύει, να το συνδέσουμε κάπου ή να το κρατήσουμε. Αλλιώς μπορούμε και να το πετάξουμε, τραβώντας το και σέρνοντάς το πάνω στον κάδο ανακύκλωσης. Οπότε και πετάγεται. Μπορούμε να κάνουμε και πιο σύνθετο, δηλαδή όλο αυτό το block και τα δύο συνδεμένα. Αν πατήσουμε δεξί κλικ copy, βλέπουμε ότι μας αντιγράφει και τα δύο block. Δεν τα χρειαζόμαστε όμως, ας τα πετάξουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε ένα μικρό παραδειγματάκι για να καταλάβετε λίγο και πώς λειτουργεί. Θα φτιάξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα δημιουργεί μια μεταβλητή τύπου ακέραιος, integer, θα διαβάζει από το πληκτρολόγιο την τιμή της, θα την αποθηκεύει σε αυτή τη μεταβλητή που φτιάξαμε και μετά θα την εκτυπώνει στην οθόνη του χρήστη. Λοιπόν, καταρχήν θα χρειαστεί να δημιουργήσουμε αυτή τη μεταβλητή. Θα πάμε στα variables. Τις κατηγορίες θα ήταν καλό να τις κοιτάξετε μόνοι σας και να καταλάβετε περίπου τι περιέχει κάθε μία. Ας πάμε στα variables και ας πάμε να δούμε τι κάνει το int. Άμα αφήσουμε το ποντίκι πάνω, θα δούμε ότι βγαίνει μια μικρή περιγραφή η οποία λέει declare a new int, που σημαίνει δηλώνουμε μια καινούργια μεταβλητή int. Το σέρνουμε μέσα στο workspace, το αφήνουμε και βλέπουμε ότι συνδέει και ένα άλλο block το οποίο λέει ναι. Το συνδέουμε στη main για να μπει στην κύρια συνάρτησή μας και τη μεταβλητή θα την ονομάσουμε number. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να διαβάσουμε την τιμή της μεταβλητής number από το πληκτρολόγιο. Πάμε στα input-output, στην κατηγορία με τα blocks και λογικά θα χρειαστούμε τη συνάρτηση scanf, η οποία άμα αφήσουμε το ποντίκι πάνω λέει ότι διαβάζει κάτι από το πληκτρολόγιο. Να τονίσω ότι ό,τι γράφουμε στα ονόματα μεταβλητών και στις υπόλοιπες τιμές που θέλουν χαρακτήρες πρέπει να είναι όλα αγγλικά. Λοιπόν, ας συνδέσουμε τη scanf στην main και ας δούμε, ας κάνουμε ένα zoom καταρχήν για να βλέπουμε πιο ξεκάθαρα, ας δούμε τα περαιτέρω block τα οποία χρησιμοποιεί η scanf. Variable type. Variable type είναι το τι τύπου μεταβλητή θα διαβάσει η scanf. Εδώ βλέπουμε ότι ως προεπιλογή έχει το 100D, το οποίο μεταφράζεται σε integer, όπως βλέπετε μέσα στην παρένθεση. Μπορούμε φυσικά να το αλλάξουμε αυτό πηγαίνοντας πάνω στο βελάκι αυτό, κάνοντας κλικ και μας βγάζει τις διαφορετικές κατηγορίες. Integer, τις 100F για flow, τις 100C για χαρακτήρα, τις 100LF για double, τις 100S για string. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε integer γιατί η μεταβλητή μας είναι τύπου integer. Αντίστοιχα και στην δήλωση μεταβλητής μπορούμε να αλλάξουμε το τι θα είναι η μεταβλητή μας, κάνοντας κλικ στο βελάκι όπως είδατε. Λοιπόν, όπου variable name θέλουμε εμείς να βάλουμε τη δικιά μας μεταβλητή, δηλαδή το number. Δεν το χρειαζόμαστε αυτό το variable name, οπότε πρέπει να βάλουμε το number.
Εδώ βλέπετε αριστερά ότι υπάρχει μια ξεχωριστή κατηγορία η οποία λέει User Defined, δηλαδή αυτά τα οποία φτιάξαμε εμείς, οι χρήστες. Κάνοντας κλικ εδώ πέρα υπάρχει η μεταβλητή η οποία ορίσαμε εμείς στο number. Θα την πάρουμε και θα τη συνδέσουμε εδώ. Λοιπόν, τώρα υποτίθεται ότι έχουμε διαβάσει από το πληκτρολόγιο και έχουμε αποθηκεύσει στην τιμή number. Στη μεταβλητή number, Πάμε να εκτυπώσουμε από το πληκτρολόγιο. Πατώντας το input-output και αφήνοντας πάνω το ποντίκι στην printf, βλέπουμε ότι γράφει εκτυπώνει κάτι στην οθόνη. Αυτή η συνάντηση μας χρειάζεται. Τη συνδέουμε απευθείας στην main και πάμε να κάνουμε ένα zoom για να την επεξεργαστούμε. Text. Ας βάλουμε ένα απλό κειμενάκι το οποίο θα λέει η μεταβλητή number είναι πάνω κάτω τελεία. Και δίπλα θέλουμε να εκτυπώσουμε την τιμή της μεταβλητής number. Πάλι το variable type θέλουμε να είναι της 100D, δηλαδή integer, γιατί θέλουμε να εκτυπώσουμε accurate. Στο variable βλέπουμε ότι γράφει το variable name, το οποίο εμείς δεν το θέλουμε, αλλά θέλουμε στη θέση του το number. Οπότε το πετάμε στον κάδο ανακύκλωσης. Λοιπόν, και πρέπει να βάλουμε στη θέση του το number. Μπορούμε είτε να το πάρουμε από τα user defined, όπως είδαμε πριν, είτε να το κάνουμε copy από εδώ πέρα. Δοκιμάσουμε τη φορά να το κάνουμε copy. Δεξί κλικ copy, βλέπουμε ότι μας το έχει παράξει και το παίρνουμε και το συνδέουμε στο variable. Λοιπόν, αυτό ήταν στην ουσία το πρόγραμμα το οποίο θέλαμε να φτιάξουμε. Δηλώνει μια μεταβλητή τύπου int, την διαβάζει, την τιμή της από το πληκτρολόγιο, την αποθηκεύει και εκτυπώνει μετά την τιμή της. Τώρα, για να το χρησιμοποιήσουμε αυτό και να δούμε ότι τρέχει σε C, θέλουμε να πάρουμε τον κώδικα C που βρίσκεται πίσω από όλο αυτό το πράγμα. Το οποίο το πρόγραμμα μας το φτιάχνει μόνο του. Εμείς κάνουμε τα blocks και αυτό μας το μεταφράζει σε κώδικα. Γι' αυτό πάμε να πατήσουμε το κουμπί Export C Code. Πατώντας το, μας βγάζει το εξής παράθυρο. Λοιπόν, όπου έχει συμπληρώσει μόνο του το include που χρειάζεται, έχει βάλει τις αγγείλες μόνο του, τα ερωτηματικά όπως βλέπουμε στο τέλος κάθε γραμμής. Λοιπόν, και πάμε να δούμε πώς μεταφράζεται αυτό που κάναμε στην C. Το include το βάζει μόνο του, δεν το χρησιμοποιήσαμε κάπου εμείς, αλλά είναι χρήσιμο και εμείς άμα το γράφαμε το πρόγραμμα μας θα το βάζαμε. Λοιπόν, void main όπως βλέπετε, void έχουμε κάνει τη συνάρτησή μας. Κάνουμε και ένα zoom για να είναι ξεκαθαρά τα πράγματα. Λοιπόν, μέσα στη main δημιουργεί έναν int number, να το, αυτό εδώ πέρα. Κάνει scanf της 100D και το number, αυτό εδώ μεταφράζεται σε αυτό το block. Λοιπόν, και μετά έχουμε το printf το οποίο λέει η μεταβλητή number είναι της 100D και ο αριθμός μας. Αυτό εδώ πέρα. Μπορούμε μετά να το περάσουμε αυτό το πρόγραμμα κάνοντας το copy σε κάποιο compiler και να δούμε ότι τρέχει και να πάρουμε και αποτελέσματα. Λοιπόν, για να το αποθηκεύσουμε τώρα αυτό το πράγμα, αυτό το project, θα πατήσουμε Save. Ας το αποθηκεύσουμε στο desktop. Και ας του βάλουμε ένα όνομα My First Blocksy Project. Πατάμε Save. Λοιπόν, και αν πάμε στο desktop βλέπουμε ότι έχει αποθηκευτεί ως My First Blocksy Program.bc, όπου είναι τα .bc αρχεία είναι για το Blocksy, το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε. Έστω ότι το πετάμε αυτό και πάμε τώρα να φορτώσουμε το project το οποίο έχουμε κάνει. Πατώντας Open και πηγαίνοντας στο desktop, ψάχνουμε να βρούμε πού είναι το πρόγραμμά μας, My First Blocksy Program, το ανοίγουμε και παρατηρούμε ότι παίρνουμε πάλι αυτό το οποίο είχαμε γράψει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας, εύχομαι να σας φανεί χρήσιμο το Blocksy και να σας βοηθήσει να μάθετε προγραμματισμό.